Γεια σας παιδιά, είμαι ο Βασίλης εδώ και σήμερα βλέπετε ότι έχουμε φακελάκι. Τώρα εδώ πέρα θα το ανοίξουμε. Περιμένετε παιδιά, θα το ανοίξουμε να δούμε τι θα τύχουμε. Περιμένετε παιδιά, θα το ανοίξουμε να δούμε. Παιδιά, βλέπουμε εδώ πέρα. Έχουμε και λέμε, λοιπόν. Ναι. Χακίμι. Χακίμι. Παιδιά, τι έγινε? Όπα, πόσες κάρτες είναι μέσα σε αυτό το φαγητό? Χακίμι, παιδιά. Η κάρτα που μου λείπει. Μπάγεν, ειδικά αυτή μου έλειπε. Και παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Αν σας άρεσε, μπορείτε να πάτε και εσείς να βρείτε τέτοια φακελάκια στα περίπτερα, στα public, όπου θέλετε. Και αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Αν σας άρεσε, πατήστε ένα like, πατήστε μια εγγραφή και τα λέμε σε άλλο βιντεάκι. Γεια!